Έλα για να δοκιμάσεις τη ρύζι, Γιάννη. Α, ωραίο, ωραίο. Άρωμα. Πω. Ναι, Μπόλικο. να, Γιάννη, βλέπει. Κοίτα. Πώς είναι, καλό είναι, γεια μου. Ω, τζάμι. Τέλειο, Τζάμι. Γιάννη, περίμενε, Πάει, δοκιμάζουμε τώρα. δοκίμαζε. Άντε, και του χρόνου. Για το χρόνο μας. Α, και το αρνί, για να δούμε το αρνί μας. Μεγάλο. Γιάννη. Έλα, βοήθα, τι κάνεις. Κατουράει τώρα, κατουρίσει, δες. Get the dog and take in the hole, get ready to kick him. Lisa, Ella då. Exo. Ella. Exo. Lisa, exo. Και η τέχνη πάει από μάνα σε κόρη. Από γιαγιά στην κόρη και από κόρη σε εγγονή. Έτσι. Και η Πόπη σε καμιά 10 χρόνια, Κάνει το δικό της. Να το μεγάλο κουτάρι, εκείνο πια.